Η σονάτα του Σερινόφωτος, Χρήστος Τσάγκας, του Γιάννη Ρίτσου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου, τι φεγγάρι απόψε, είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται που ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι χρυσά τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβεις. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου λησμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω. Σώπα. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω, ως τη μάντρα του Τουβλάδικου. Ως εκεί που στρίβει ο δρόμος και φαίνεται η πολιτεία τσιμεντένια και αέρινη, ασβεστωμένη με φεγγαρόφωτο, τόσο αδιάφορη και άειλη, τόσο θετική σαν μεταφυσική, που μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις, πως ποτέ δεν υπήρξες, δεν υπήρξε ο χρόνος και η φθορά του. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα καθίσουμε λίγο στο πεζούλι πάνω στο ύψωμα, κι όμως θα μας φυσάει ο ανοιξιάτικος αγέρας. Μπορεί να φανταστούμε κιόλας πως θα πετάξουμε, γιατί πολλές φορές και τώρα ακόμη ακούω το θόρυβο του φουστανιού μου σαν το θόρυβο δυο δυνατών φτερών που ανοιγοκλίνουν. Και όταν κλίνεσαι μέσα σε αυτόν τον ήχο του πετάγματος, νιώθεις κρουστό το λαιμό σου, τα πλευρά σου, τη σάρκα σου, και έτσι σφιγμένος μες τους μειώνες του γαλάζιου αγέρα, μέσα στα ρωμαλαία νεύρα του ύψους, δεν έχει σημασία αν φεύγεις ή αν γυρίσεις, κι ούτε έχει σημασία που ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Δεν είναι τούτο η λύπη μου. Η λύπη μου είναι που δεν ασπρίζει και η καρδιά μου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω πως καθένας μονάχος πορεύεται στον έρωτα, μονάχος στη δόξα και στο θάνατο. Το ξέρω, το δοκίμασα, δεν ωφελεί. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι στίχιωσε, με διώχνει. Θέλω να πω, έχει παλιώσει πολύ. Τα καρφιά ξεκολλάνε, τα κάδρα ρίχνονται σαν να βουτάνε στο κενό, οι σουβάδες πέφτουν αθόρυβα, όπως πέφτει μια λουρίδα φεγγάρι στην παλιά ξεκυλιασμένη πολυθρόνα. Κάποτε υπήρξε νέα κι αυτή, όχι η φωτογραφία που κοιτάς με τόση δυσπιστία, λέω για την πολυθρόνα, πολύ αναπαυτική. Μπορούσες ώρες ολόκληρες να κάθεσαι και με κλεισμένα μάτια να ονειρεύεσαι ό,τι τύχει. Μια ραμουδιά στρωτή, νοτισμένη, στυλβωμένη από φεγγάρι, πιο στυλβωμένη από τα παλιά λουστρίνια μου που κάθε μήνα τα δίνω στο στυλβωτήριο της γωνιάς. Ή ένα πανί ψαρόβαρκας που χάνεται στο βάθος
λυκνισμένο από την ίδια του ανάσα, τριγωνικό πανί, σαν μαντήλι διπλωμένο λοξά μόνο στα δυο, σαν να μην είχε τίποτα να κλείσει ή να κρατήσει ή να ανεμίσει διάπλατο σε αποχαιρετισμό. Πάντα μου είχα μανία με τα μαντήλια, όχι για να κρατήσω τίποτα δεμένο, τίποτα σπόρους λουλουδιών ή χαμομήλι μαζεμένο στους αγρούς με το λιόγερμα ή να το δέσω 4 κόμπους σαν το σκουφί που φοράνε οι εργάτες στα αντικρινό γιαπί ή να σκουπίζω τα μάτια μου. Διατήρησα καλή την όρασή μου. Ποτέ μου δεν φόρεσα γυαλιά. Μια απλή ιδιοτροπία τα μαντήλια. Τώρα τα διπλώνω στα 4, στα 8, στα 16. Να απασχολώ τα δάχτυλά μου. Και τώρα θυμήθηκα πως έτσι μετούσα τη μουσική, σαν πήγαινα στο οδείο με μπλε ποδιά και άσπρο γιακά, με δυο ξανθές πλεξούδες. Ούδωα, δέκατα έκτα, τριακότα δεύτερα, εξικοστά τέταρτα, κρατημένη από το χέρι μιας μικρής φίλης μου ροδακινιάς, όλο φως και ροζ λουλούδια. Συγχώρεσέ με αυτά τα λόγια, κακή συνήθεια. 32, 64 και δική μου στήριζα μεγάλες ελπίδες στο μουσικό μου τάλαντο. Λοιπόν, σου έλεγα για την πολυθρόνα ξεκυλιασμένη. Φαίνονται οι σπουργιασμένες σούστες, τα άχερα. Έλεγα να την πάω δίπλα στο επιπλοπολείο, μα που καιρός και λεφτά και διάθεση. Τι να πρωτοδιορθώσεις. Έλεγα να ρίξω ένα σεντόνι απάνω της. Φοβήθηκα το άσπρο σεντόνι σε τέτοιο φεγγαρόφωτο. Εδώ κάθισαν άνθρωποι που ονειρεύτηκαν μεγάλα όνειρα. Όπως κι εσύ και όπως κι εγώ άλλωστε. Και τώρα ξεκουράζονται κάτω από το χώμα, δίχως να ενοχλούνται από τη βροχή ή το φεγγάρι. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα σταθούμε λιγάκι στην κορφή της μαρμάρινης σκάλας του Ενικόλα. Ύστερα εσύ θα κατηφορήσεις και εγώ θα γυρίσω πίσω, έχοντας στο αριστερό πλευρό μου τη ζέστα από το τυχαίο άγγιγμα του σακακιού σου και ακόμα μερικά τετράγωνα φώτα από μικρά συνοικιακά παράθυρα και αυτή την πάλευκη άχνα από το φεγγάρι που είναι σαν μια μεγάλη συνοδεία ασημένιων κύκνων. Και δεν φοβάμαι αυτή την έκφραση, γιατί εγώ πολλές ανοιξιάτικες νύχτες συνομίλησα άλλοτε με το Θεό που μου εμφανίστηκε ντυμένος την αχλή και τη δόξα ενός τέτοιου σεληνόφωτους και πολλούς νέους, πιο ωραίος και από σένα ακόμα. Του εθυσίασα. Έτσι λευκή και πρόσιτη, να τμίζομαι μες στη λευκή μου φλόγα, στη λευκότητα του σεληνόφωτος, πυρπολημένη από τα διφάγα μάτια των ανδρών και από τη διστακτική έκσταση των εφήβων, πολιορκημένη από εξαίσια λιωκαμένα σώματα, άλκημα μέλη γυμνασμένα στο κολύμπι, στο κουπί, στο στίβο, στο ποδόσφαιρο, που έκανα πως δεν τα βλέπα. Μέτωπα, χείλη και λαιμή, γόνατα, δάχτυλα και μάτια, στέρνα και μπράτσα και μυρί. Και αλήθεια δεν τα βλέπα. Ξέρεις, καμιά φορά θαυμάζοντας, ξεχνάς ότι θαυμάζεις, σου φτάνει ο θαυμασμός σου.
Θεέ μου, τι μάτια πανάστρα. Κι αν υψωνόμουν σε μια αποθέωση αρνημένων άστρων, γιατί έτσι πολύ ερκυμένη απ' έξω και από μέσα, άλλος δρόμος δεν μου μένε παρά μονάχα προς τα πάνω ή προς τα Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω, η ώρα είναι περασμένη πια. Άφησέ με, γιατί τόσα χρόνια, μέρες και νύχτες και πορφυρά μεσημέρια έμεινα μόνη, ανένδοτη, μόνη και πάναγνη. Ακόμη στη συζυγική μου κλίνη, πάναγνη και μόνη, γράφοντας ένδοξους στίχους στα γόνατα του Θεού. Στίχους που σε διαβεβαιώ θα μείνουνε σαλαξευμένοι σε άμεμπτο μάρμαρο πέρα από τη ζωή μου και τη ζωή σου πέρα πολύ. Δεν φτάνει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι δεν με σηκώνει πια. Δεν αντέχω να το σηκώνω στη ράχη μου. Πρέπει πάντα να προσέχεις, να προσέχεις, να στεριώνεις τον τοίχο με το μεγάλο μπουφέ, να στεριώνεις τον μπουφέ με το πανάρχιο σκαλιστό τραπέζι, να στεριώνεις το τραπέζι με τις καρέκλες, να στεριώνεις τις καρέκλες με τα χέρια σου, να βάζεις τον ώμο σου κάτω από το δοκάρι που κρέμασε. Και το πιάνω σαν μαύρο φέρετρο κλεισμένο. Δεν τολμάς να τα ανοίξεις, όλο να προσέχεις, να προσέχεις, μην πέσουν, μην πέσεις, δεν αντέχω, άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το σπίτι παρόλους τους νεκρούς του δεν εννοεί να πεθάνει, επιμένει να ζει με τους νεκρούς του. Να ζει από τους νεκρούς του, να ζει από τη βεβαιότητα του θανάτου του και να νοικοκυρεύει ακόμη τους νεκρούς του σε τιμόρροπα κρεβάτια και μράφια. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Εδώ, όσο σιγά κι αν περπατήσω μες στην άχνα της βραδιάς, είτε με τις παντούφλες είτε ξυπόλυτη, κάτι θα τρίξει. Ένα τζάμι ραγίζει ή κάποιος καθρέφτης, κάποια βήματα ακούγονται. Δεν είναι δικά μου. Έξω, στο δρόμο, μπορεί να μην ακούγονται τούτα τα βήματα. Η μεταμέλεια λένε φοράει ξυλοπάπουτσα. Κι αν κάνεις να κοιτάξεις αυτό τον ή στον άλλο καθρέφτη πίσω από τη σκόνη με τις ραγισματιές διακρίνεις πιο θαμπό και πιο τεμαχισμένο το πρόσωπό σου. Το πρόσωπό σου που άλλο δεν ζήτησες στη ζωή παρά να το κρατήσεις καθάριο και αδιαίρετο. Τα χείλη του ποτηριού γυαλίζουν στο φεγγαρόφωτο το σαν κυκλικό ξηράφι. Πώς να το φέρω στα χείλη μου, όσο κι αν διψώ, πώς να το φέρω. Βλέπεις, έχω ακόμη διάθεση για παρομοιώσεις. Αυτό μου απόμεινε. Αυτό με βεβαιώνει ακόμη πως δεν λείπει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Φορές, φορές την ώρα που βραδιάζει έχω την αίσθηση ως έξω από τα παράθυρα περνάει ο αρκουδιάρης με τη γριά βαριά του αρκούδα με το μαλλί της όλο αγκάθια και τριβόλια σηκώνοντας σκόνη. Στο συνοικιακό δρόμο ένα ερημικό σύννεφο σκόνη που θυμιάζει το σούρουπο
Και τα παιδιά έχουν γυρίσει σπίτια τους για το δείπνο και δεν τα αφήνουν πια να βγουν έξω. Μόνο που πίσω από τους τοίχους μαντεύουν το περπάτημα της γριάς αρκούδας. Και η αρκούδα κουρασμένη πορεύεται μες στη σοφία της μοναξιάς της, μη ξέροντας για πού και γιατί. Έχει βαρύνει, δεν μπορεί πια να χορεύει στα πισινά της πόδια, δεν μπορεί να φοράει τη δαντελένια σκουφίτσα της, να διασκεδάζει τα παιδιά, τους αργόσχολους, τους απαιτητικούς, και το μόνο που θέλει είναι να πλαγιάσει στο χώμα, αφήνοντας να την πατάνε στην κοιλιά, παίζοντας έτσι το τελευταίο παιχνίδι της, δείχνοντας την τρομερή της δύναμη για παρέτηση, την ανυπακοή της στα συμφέροντα των άλλων, στους κρίκους των χιλιών της, στην ανάγκη των δονδιών της, την ανυπακοή της στον πόνο και στη ζωή, με τη σίγουρη συμμαχία του θανάτου, έστω και ενός αργού θανάτου, την τελική της ανυπακοή στο θάνατο, με τη συνέχεια και τη γνώση της ζωής, του ανηφοράει με γνώση και με πράξη πάνω από τη σκλαβιά της. Μα ποιος μπορεί να παίξει ως το τέλος αυτό το παιχνίδι? Η αρκούδα σηκώνεται πάλι και πορεύεται, υπακούοντας το λουρί της, τους κρίκους της, τα δόντια της, χαμογελώντας με τα σκισμένα χείλη της τις πενταροδεκάρες που τις ρίχνουνε τα ωραία και ανυποψίαστα παιδιά, ωραία ακριβώς για την ανυποψίαστα, και λέγοντας ευχαριστώ, γιατί οι αρκούδες που γεράσανε το μόνο που έμαθαν να λένε είναι «Ευχαριστώ, ευχαριστώ». Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το σπίτι με πνίγει. Μάλιστα η κουζίνα είναι σαν το βυθό της θάλασσας. Τα μπρίκια κρεμασμένα γυαλίζουν σαν στρογγυλά μεγάλα μάτια απίθανων ψαριών. Τα πιάτα σαλεύουν αργά σαν τις μέδουσες. Φύκια κι όστρα καπιάνονται στα μαλλιά μου. Δεν μπορώ να τα ξεκολλήσω ύστερα. Δεν μπορώ να ανέβω πάλι στην επιφάνεια. Ο δίσκος μου πέφτει από τα χέρια. Άιχος. Σοριάζομαι και βλέπω τις φυσαλίδες από την ανάσα μου να ανεβαίνουν, να ανεβαίνουν, και προσπαθώ να διασκεδάσω κοιτάζοντάς τες, και αναρωτιέμαι τι θα λέει αν κάποιος βρίσκεται από πάνω και βλέπει αυτές τις φυσαλίδες. Τάχα, πως πνίγεται κάποιος, ή πως ένας δίτης ανοιχνεύει τους βυθούς. Και αλήθεια, δεν είναι λίγες οι φορές που ανακαλύπτω εκεί, στο βάθος του πνιγμού, κοράλια και μαργαριτάρια και θησαυρούς ναυαγισμένων πλοίων, απρόπτες συναντήσεις και χθεσινά και σημερινά και μελούμενα, μια ανεπαλήθευση σχεδόν αιωνιότητας, κάποιο ξανάσασμα, κάποιο χαμόγελο αθανασίας όπως λένε, μια ευτυχία, μια μέθη και ενθουσιασμόν ακόμη, κοράλια και μαργαριτάρια και ζαφύρια. Μονάχα που δεν ξέρω να τα δώσω. Όχι, τα δίνω. Μονάχα που δεν ξέρω αν μπορούν να τα πάρουν. Πάντως εγώ τα δίνω. Άφησέ με να έρθω μαζί σου.
Μια στιγμή να πάρω τη ζακέτα μου. Τούτο τον άστατο καιρό όσο να είναι πρέπει να φυλαγόμαστε. Έχει υγρασία τα βράδια. Και το φεγγάρι. Δεν σου φαίνεται αλήθεια πως επιτείνει την ψύχρα. Άσε να σου κουμπώσω το πουκάμισο. Τι δυνατό το στήθος σου. Τι δυνατό φεγγάρι. Η πολυθρόνα λέω. Και όταν σηκώνω το φλιτζάνι από το τραπέζι μένει από κάτω μια τρύπα σιωπή. Βάζω αμέσως την παλάμη μου απάνω να μην κοιτάξω μέσα. Αφήνω πάλι το φλιτζάνι στη θέση του και το φεγγάρι. Μια τρύπα στο κρανίο του κόσμου. Μην κοιτάξεις μέσα. Είναι μια δύναμη μαγνητική που σε τραβάει. Μην κοιτάξεις, μην κοιτάξτε. Ακούστε με όπου σας μιλάω. Θα πέσετε μέσα. Τούτος ο ήλιγκος, ωραίος, ανάλαφρος θα πέσεις. Ένα μαρμάρινο πηγάδι το φεγγάρι. Ίσκι σαλεύουν. Και βουβάφτερα, μυστηριακές φωνές, δεν τις ακούτε. Βαθύ, βαθύ το πέσιμο. Βαθύ, βαθύ το ανέβασμα. Το αέρινο άγαλμα κρουστό μες στα νυχτά φτερά του βαθιά. Βαθιά η αμήλικτη ευεργεσία της σιωπής. Τρέμουσες φωταψίες της άλλης όχθης, όπως ταλαντεύεσαι με στο ίδιο σου το κύμα. Ανάσα ωκεανού. Ωραίος. Ανάλαφρος ο ήλιγκος τούτος, πρόσεξε, θα πέσεις, μην κοιτάς εμένα. Εμένα η θέση μου είναι το ταλάντευμα, ο εξαίσιος ήλιγκος. Έτσι, κάθε απόβραδο, έχω λιγάκι πονοκέφαλο, κάτι ζαλάδες. Συχνά πετάγομαι στο φαρμακείο απέναντι για καμιά ασπιρίνη. Άλλοτε πάλι βαριέμαι και μένω με τον πονοκέφαλό μου να ακούω μες τους τοίχους τον κούφιο θόρυβο που κάνουν οι σωλήνες του νερού. Ή ψήνω έναν καφέ και πάντα αφηρημένη ξεχνιέμαι και ετοιμάζω δυο. Ποιος να τον βγει τον άλλο. Αστείο αλήθεια. Τον αφήνω στο περβάζι να κρυώνει. Ή κάποτε πίνω και το δεύτερο. Κοιτάζοντας από το παράθυρο τον πράσινο γλόμπο του φαρμακείου. Σαν το πράσινο φως ενός αθόρυβου τρένου που έρχεται να με πάρει. Με τα μαντήλια μου, τα στραβοπατημένα μου παπούτσια, τη μαύρη τσάντα μου, τα ποιήματά μου. Χωρίς καθόλου βαλίτσες, τι να τις κάνεις. Αφήσέ με να έρθω μαζί σου. Α, φεύγεις. Καληνύχτα. Όχι, δεν θα έρθω. Καληνύχτα. Εγώ θα βγω σε λίγο. Ευχαριστώ. Γιατί επιτέλους πρέπει να βγω από αυτό το τσακισμένο σπίτι. Πρέπει να δω λιγάκι πολιτεία. Όχι, όχι, όχι το φεγγάρι. Την πολιτεία με τα ροζιασμένα χέρια της. Την πολιτεία του μεροκάματου. Την πολιτεία που ορκίζεται στο ψωμί και στη γροθιά της. Την πολιτεία που όλους μας αντέχει στη ράχη της. Με τις μικρότητες μας, τις κακίες, τις έχθρες μας. Με τις φιλοδοξίες, την άγνοιά μας και τα γερατιά μας. Να ακούω τα μεγάλα βήματα της πολιτείας. Να μην ακούω πια τα βήματά σου. Μήτε τα βήματα του
Θεού. Μήτε. Τα δικά μου βήματα. Καλή.